Λοιπόν, γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξω με τον φίλο μου, με τον Lead Nickel. Σήμερα θα παίξουμε Block Party. Ωραία παιδιά, αρχίζουμε τώρα. Ωραία. Εγώ το μου το πήρε κάποιο. Light blue, light ανοιχτό, ωραία. Μπες εδώ, πού είσαι? Γεια. Α, καλά, ο άλλος έπεσε. Purple. Mauve, έλα mauve. Αχ, κολλάω, κοίτα εδώ. Δεν ξανακάνω αυτό εγώ. Ωραία. Πράσινο. Εδώ, αυτό. Μην πέσω. Έχει πολλά πράσινα εδώ, αυτό να το ξέρετε παιδιά. Purple. Ωραία. Light blue. Εγώ που πάω? Α, εδώ είμαι. Εγώ μακριάς. White, άσπρο. Θα κάθομαι γύρω από το άσπρο. Γεια. Light blue, 2 δεύτερα μόνο. Πέθανες. Γκρι, να το γκρι. Μπρο μου, εδώ έχει 1003 γκρι. Γκρι. Πέθανες. Ωραία. Blue, έλα blue. Μα κοίτα εδώ δεν πέθανε κανείς. Ένα πού κάτω έπεσε. Red, κόκκινο. Ποιος έπεσε? Α, εσύ έπεσε. Ωραία. Γκρι, blue, όχι γκρι, blue, μπερδεύτηκα. Παραλίγο να γίνει βλακεία. Ωραία. Yellow. Πέθα, όχι. Γιόρνηση. Καφέ. Purple, γρήγορα τρέχουμε ένα δεύτερο μόνο. Α, έπεσε ο άλλος. Purple, πού. Να. Με κοιτάς, Άσπρο. Με βλέπεις? Ναι. Guess what, bitch? Coronavirus! Γεια σου. Καφέ! Έπεσα. Όλοι πέσανε. Γύρος. Ωραία. Κάπου στις 8 και μετά τέτοιο. Μπρο. Αρχίζουμε. Μην πεθάνω τώρα από το πρώτο. Ο Μιχάλης είναι εκεί πρώτος. Ναι, μου λαγκάρει λίγο όταν είναι έτσι. Γκρι. Αυτό, Α, καλά, η άλλη θα πέσει. Α, πάρτα. Έπεσε. Η άλλη πήγε στο άσπρο αντί να πάει στο γκρι. Πολύ έξυπνη. Μαντζέντα. Color teleport. Lead Nickel. Εσείς πού είσαι, πέθανε? Α, εσύ με βλέπεις, πού είσαι? Ναι, σε βλέπω. Α, σκατά. Γκρι, light γκρι. Αυτό γκρι. Έλα, πέσε κάποιο. Α, επιτέλους έπεσε. Pink. Εγώ δεν πεθαίνω. Εγώ είμαι προ. Πού πάω? Ωραία. Α, καλά, ο άλλος πέθανε. Ναι, τι? Green. Εδώ. Ποιος πέθανε? Κανένας δεν πέθανε. Κοίτα εδώ. Blue, cyan. Μα κοίτα, εγώ δεν πεθαίνω. Κοίτα εδώ. Yellow. Είδα που είμαι. Πού? Light green. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Καλά. Α, θα σκοτωθώ. Δεν πέθανα. Σία. Oh my god, παραλίγο να πεθάνω. Δεν πεθαίνω, μπρο.
Yellow. Μα, μπρο, δεν πεθαίνετε. Black nigger. Δεν πρόλαβα να κάνω teleport. Θα πεθάνω από την πρώτη. Ματζέντα, μου πάει λίγο αυτό το χρώμα, αλλά εντάξει. Υγεία. Να πεθάνω. Ωραία, orange. Πού είσαι εσύ? Black nigger, black. Περιπέτεια. Δικό μου, μου το πήραν. Pink. Εγώ στο μαντζέτα είμαι. Πήγα να πεθάνω. Black nigger, grey. Εσύ που είσαι? Δεν είπαμε καλά. Grey. Πού είσαι? Ανάσα εκεί. List. Line. Δικό μου. Grey. Ποιο είναι το grey? Να. Μα να σε βοηθάει πιο πολύ, κράτα το μπλοκ. Ματζέντα. Why? Α, καλά. Εγώ έχω color teleporter. Εγώ έχω color teleporter, εσύ δεν έχεις. Πέθανα. Γρήγορα 6, 5, 4, 3. Προλαβαίνω. Α, δεν πρόλαβα. Game start 4-3. Ναι, έλα ρε, μου το πήρες. Ματζέντα. Έτσι. Μου κλέβεις τα. Έλα, πέθανε. Αχ, δεν πέθανε αυτή. Α, πέθανε ένας. Σούρνη κάνει. Black nigger λέμε. Ναι! Εγώ δεν μπορώ να κάνω. Α, καλά. Η άλλη απλά πάει στο μπλοκ και πέφτει από μόνο. Speed upgraded 5 seconds to use. Purple. Θα πεθάνω κάποτε. Το πήρα. Speed upgraded. Κοίτα εγώ πόσο γρήγορα τώρα περπατάω. Ζηλέψτε. Α, μη ζηλέψτε τώρα. Pink, πού είναι το pink? Πήγα να πεθάνω, Εγώ κρατάω αυτό βάσει και γίνει κάτι. Βάσει και γίνει κάτι, δεν έγινε όμως, θα γίνει κάτι. Αχ, δεν πέθανα. Ωραία, ο Μιχάλης δεν έχει τέτοια, χάχα. Εγώ έχω τέτοια. Έχω και color teleporter, αυτό το ξέχασα, αλλά δεν το χρησιμοποιούμε τώρα. Ωραία. Εγώ δεν πρέπει να πεθάνω. Brown. Ωραία. Μπραχ. Ντρε. Θα πεθάνω. Μπραχ. Κρατάω αυτό επειδή τώρα δεν μπορώ να συνεργαστώ. Ή θα πέσω στο κοινό.
light blue. Πού? Α, γεια σου. Light blue! Α, έκανα teleport, χαχά. Black nigger. Εκεί είναι το black. Εγώ έζησα. Να το grey. Α, πέθανε η μία. Είναι ένα δευτερόλεπτο. Πόση ώρα θα πάρει? Δεν είναι ούτε καν. Πέθανα. Αντίο. Τσίνγκς Μιχάλη. Ωραία, όποιος θέλει πατάει like και subscribe. Αλλιώς θα βρει μια κατσαρίδα κάτω από το μαξιλάρι όταν ξυπνήσει.